Οι δύο πόλεμοι σχετίζονται ο ένας με τον άλλον, επειδή πρόκειται μάλλον για άξονες, για γραμμές που τώρα παραδόξως η Ρωσική Ομοσπονδία έχει κάποια ιδιαίτερη σχέση με το Ισλαμικό Ιράν, με την θεοκρατία δηλαδή του Ιράν. Αυτό είναι κάτι παράξενο, δεδομένου ότι οι ηγέτες και της χώρας της Ρωσίας και της Εκκλησίας μιλάνε για την υπεράσπιση και για την προστασία των παραδοσιακών αξιών της Ορθοδοξίας. Λένε ότι παλεύουν για το κύρος της Ορθοδοξίας, για τη γνησιότητα της Ορθοδοξίας και εντωμεταξύ έχουν σχέσεις και συνεργάζονται στενά με το Ισλαμικό κόσμο και μάλιστα με ακραίες τάσεις μέσα στο Ισλαμικό κόσμο, επειδή όλοι εμείς γνωρίζουμε, ο Ισλαμικός κόσμος είναι μεγάλος και έχει πολλά ρεύματα και δεν είναι καθεαυτόν εχθρικός. Αλλά η Ρωσία κάπως αποφάσισε να συνεργάζεται με ένα τεμάχι, ένα κομμάτι του Ισλαμικού κόσμου, το οποίο είναι πρόβλημα για όλο τον κόσμο, πιστεύω, όχι μόνο για το Ισραήλ, αλλά και για την Ουκρανία, επειδή έχουμε τα drones στην Ουκρανία, τα οποία έχουν φτιαχτεί στο Ιράν, είναι ιρανικά drones, τα οποία καταστρέφουν κυριολεκτικά τις υποδομές. Μας άφησαν το περασμένο χειμώνα χωρίς ρεύμα, χωρίς θέρμανση, δηλαδή κινδύνευε ο κόσμος να πεθάνει ουσιαστικά από απουσία και στα νοσοκομεία όταν κόβεται το ρεύμα στο νοσοκομείο και ο κόσμος μπορεί να πεθάνει. Και αυτό λόγω των drones ιρανικών. Τώρα έχουν συνεργασία με ένα καθεστώς πολύ, νομίζω, επικίνδυνο της Βόρειας Κορέας, που δεν σέβεται θρησκεία καθόλου. Έχει μια θρησκεία. Έχει τη θρησκεία του ηγέτη. Τώρα η Ρωσία παίρνει τα πυραυλικά από την Κορέα κλπ. Δηλαδή πρόκειται για έναν άξονα, ο οποίος είναι επικίνδυνος και για τη Μέση Ανατολή και για την Ουκρανία βέβαια. Και για όλο τον κόσμο θα έλεγα, ιδιαίτερα με τα πυρηνικά όπλα που θέλουν να τα αποκτήσουν. Ακόμη και η Ελλάδα, επειδή είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο και η Ελλάδα κινδυνεύει νομίζω από αυτόν τον αξώνα στο κάτω-κάτω. Έχω πει ότι η Ρωσία προσπαθεί, ή μάλλον εκείνοι που παρακινούν τη χώρα και τον λαό της προς τον πόλεμο, προσπαθούν κάπως να εξηγήσουν αυτό το πόλεμο. Εγώ πιστεύω ότι ο πόλεμος ξεκίνησε χωρίς λογική την οποία θα μπορούσε να καταλάβει κανείς απ' έξω της Ρωσίας. Δηλαδή μιλάμε για μια αρπαγή, μια άγρια αρπαγή. Είναι ουσιαστικά ένας πειρατισμός που πήρανε την Κριμαία, πήρανε το ανατολικό μέρος της Ουκρανίας, τον Ντονμπάς, και τώρα προσπαθούν να βγάλουν κάποιο νόημα από αυτό, να το εξηγήσουν κάπως. Και νομίζω σε αυτό έχει συμβάλει και η Εκκλησία, η Ρωσική Εκκλησία, και συνέχεια προσπαθεί να βρει λόγους και επιχειρήματα να εξηγήσει στον λαό της Ρωσίας και στον εαυτόν της γιατί είναι αυτός ο πόλεμος, ποιος είναι ο λόγος, γιατί σκοτώνεται τόσος ο κόσμος, γιατί σκοτώνονται οι ομόδοξοι, επειδή οι περισσότεροι Ουκρανοί που σκοτώνονται είναι Ορθόδοξοι και οι περισσότεροι Ρώσοι που σκοτώνονται και σκοτώνουν τους Ουκρανούς είναι Ορθόδοξοι. Δηλαδή μιλάμε για έναν πόλεμο που οι ομόθρησκοι προσπαθούν να εξουθενώσουν ο ένας τον άλλον. Έτσι εδώ έρχεται και η Εκκλησία και αρχίζει να παίζει αυτόν τον ρόλο. Δηλαδή λειτουργεί ως ένας εξηγητής, ως ένας ερμηνευτής αυτού του πολέμου.
Και χρησιμοποιεί κάποια επιχειρήματα από την Ορθόδοξη παράδοση και μάλιστα τη γλώσσα τη χρησιμοποιεί, χωρίς να χρησιμοποιεί ακριβώς την θεολογία, επειδή η θεολογία μας βέβαια δεν μπορεί να εξηγήσει, να δικαιολογήσει αυτό τον πόλεμο, αλλά χρησιμοποιούν κάποιες ιδέες. Παραδείγματος χάριν, παίρνουν την ιδέα που υπάρχει στον Άγιο Απόστολο Παύλο για τον κατέχοντα, που ο Παύλος μιλάει ότι υπάρχει ο κατέχον, ο οποίος διατηρεί τον κόσμο στην ολοκληρότητά του. Η ιδέα η οποία ύστερα χρησιμοποιήθηκε από τους Βυζαντινούς, έτσι τουλάχιστον παρουσίαζαν το ρόλο των αυτοκρατόρων, εννοούσαν ότι είναι μέσα στην οικουμένη, επειδή η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ήταν η οικουμένη και επειδή είχαν μια ευθύνη για την αυτοκρατορία. Η Ορθοδοξία είναι η αληθινή θρησκεία, είναι η αληθινή παράδοση η οποία εκφράζει ακριβώς, χωρίς καμία παραμέλεια, την αποκάλυψη του Θεού προς τον άνθρωπο. Και επειδή είμαστε Ορθόδοξοι και είμαστε σωστοί, λένε ότι πρέπει να προστατέψουμε αυτή την αλήθεια και να προστατέψουμε έναντι των δυνάμεων οι οποίες επιτίθονται συνέχεια εναντίον μας. Ουσιαστικά έχουν μια αντίληψη ότι υπάρχει ένας ανταγωνισμός μεταξύ της Δύσεως και της Ρωσίας, επειδή θεωρούν τις υπόλοιπες Ορθόδοξες εκκλησίες και χώρες, συμπεριλαμβανομένης και της Ελλάδος, ότι ανήκουν στη Δύση και είναι δηλαδή γι' αυτό διαφθαρμένοι πια, δεν εκπροσωπούν, δεν εκφράζουν απολύτως την Ορθοδοξία και την αλήθεια. Προσπαθούν να βρουν λάθη θεολογικά στο ελλαδικό χώρο και να δημιουργήσουν με αυτόν τον τρόπο την εντύπωση ότι ακόμη και η Ελλάδα και οι υπόλοιπες Ορθόδοξες εκκλησίες, το Οικουμενικό Πατριαρχείο βέβαια, το Πατριαρχείο Αλεξάνδρειας κλπ. Έχουν πτώσει σε ένα λάθος, σε μια κακοδοξία και γι' αυτό μόνο η Ρωσία παραμένει και πρέπει να προστατεύει τον εαυτό της εναντίον των επιθέσεων που έρχονται από τη Δύση. Μιλάμε για μια παρανοία, πιστεύω, για μια αντίληψη διαλυστική ουσιαστικά που βλέπει τον κόσμο ως διαχωρισμένο σε οντολογικά κακό μέρος και οντολογικά καλό μέρος. Για αυτούς η Ρωσία είναι το καλό μέρος και λένε ότι έχουν κάθε δικαίωμα να προστατεύουν την Ορθοδοξία τους και τον εαυτόν τους έναντι της εχθρικής Δύσεως και άλλων Ορθοδόξων εκκλησιών μάλιστα, οι οποίες έχουν παραπτώσει και έχουν πάει με την υπόλοιπη Δύση. Έτσι προσπαθούν να εξηγήσουν αυτόν τον πόλεμο. Ουσιαστικά για αυτούς ο πόλεμος αυτός στην Ουκρανία είναι ο πόλεμος της άμυνας. Λένε ότι αμυνόμαστε, κάνουμε άμυνα, ενώ επιτίθονται, δηλαδή κάνουν εισβολή και σκοτώνουν τον κόσμο εκτός της Ρωσίας. Δεν επηρεάζει κανέναν μέσα στη Ρωσία. Αυτοί πηγαίνουν έξω, σκοτώνουν, καταστρέφουν κλπ. Και με όλα αυτά λένε ότι έχουν άμυνα. Στην νοοτροπία τους είναι ακριβώς έτσι, ότι αυτοί νομίζουν ότι πολεμάνε τον Αντίχριστο, δηλαδή τον διάβολο καθεαυτόν. Δηλαδή για αυτούς ο πόλεμος είναι κοσμικής διαστάσεως. Είναι ο πόλεμος τον οποίο έχει περιγράψει και ο Απόστολος Παύλος. Έτσι τουλάχιστον είναι στα μυαλά τους, στην ιδέα την οποία έχουν. Και δυστυχώς την ιδέα αυτή την έχει εμπνεύσει η Εκκλησία. Η ρητορική αυτή ήρθε από την Εκκλησία και είναι λανθασμένη, εντελώς λανθασμένη. Αυτή είναι η εξήγησή μου γιατί έγινε δυνατός αυτός ο πόλεμος, γιατί γίνεται αυτός ο πόλεμος εκ μέρους της Ρωσίας. Πρόκειται για μια λανθασμένη αντίληψη περί της Ορθοδοξίας και εγώ τη θεωρώ κακοδοξία και τη λέω κακοδοξία. Πρόκειται για μια λανθασμένη εσχατολογία, για μια λανθασμένη εκκλησιολογία, για μια λανθασμένη αντίληψη της ιστορίας, περί της ιστορίας, για μια λανθασμένη ερμηνεία της Αγίας Γραφής, δηλαδή μιλάμε για μια ουσιαστικά κατάχρηση της Ορθοδοξίας μας.